παρουσίασή του σε κάθε ενδιαφερόμενο. Και πέμπτον, να οριστεί μια ομάδα διοίκησης έργου υπεύθυνη για τη συγκέντρωση, ανάλυση, επεξεργασία και παρουσίαση του συλλεγόμενου υλικού. Γεωγραφικά όρια. Απαραίτητη προϋπόθεση για την επιτυχία της εργασίας αποτελεί ο όρος πως τα προσέρευνα στοιχεία θα αναζητούνται στα όρια κάθε Δήμου ή νομαρχίας. Αυτό σημαίνει πως θα αναζητούνται οι πληροφορίες στους 52 νομούς της χώρας χωριστά για τον καθένα και έτσι θα γίνεται στο τέλος και η παρουσίασή του στο κοινό. Με αυτόν τον τρόπο θα πετύχουμε την ευελιξία, τη λεπτομερή αναζήτηση και φυσικά την καταγραφή, παρέχοντας έτσι στους ερευνητές τη δυνατότητα από τη μία να επικεντρωθούν σε μικρότερο εύρο πληροφοριών, ενώ από την άλλη θα συλλέγουν γρηγορότερα τις πληροφορίες έχοντας την ευκαιρία να τις διασταυρώσουν, δίνοντας μεγαλύτερη εγκυρότητα στην έρευνα. Εδώ να τονιστεί πως ιδιαίτερη έμφαση θα πρέπει να δοθεί στην καταγραφή των στοιχείων που αφορούν όλους τους πληθυσμούς που εγκαταστάθηκαν στην Ελλάδα, ερχόμενοι από τις χαμένες πατρίδες, εγκαταλείποντας τις πατρογονικές τους εστίες, τους Πόντιους, τους Τράκες, τους Μνηνίους, τους Καπαδόκες και άλλους, ή ακόμη και τους Σαρακατσαναίους και τον Βλάχο. Οι ερευνητές θα πρέπει να διαθέτουν δύο βασικές προϋποθέσεις που θα αποτελούν και κριτήριο επιλογής. Πρώτον, να έχουν αποδεδειγμένα εμπειρία ως δάσκαλοι χορού και δεύτερον, να έχουν ασχοληθεί με την έρευνα στον χώρο, έχοντας παρουσιάσει την εργασία τους σε οποιοδήποτε συνέδριο ή σεμινάριο πανελλαδικά και όχι μόνο. Ο ρόλος που θα αναλάβουν είναι καθοριστικός για την επιτυχία του έργου και γι' αυτό η επιλογή τους θα πρέπει να είναι συνυφασμένη και με άλλες παραμέτρους, κυρίως γνωστικές γύρω από το προσέρευνα υλικό. Η σχέση εργασίας των ερευνητών με το φορέα Υπουργείου Πολιτισμού Νομαρχία Δήμου θα είναι με σύμβαση έργου ορισμένου χρόνου. Εδώ βέβαια θα σας πω συμπληρωματικά κάποια πράγματα, απλά να το αναφέρω τώρα, ότι θα μπορούσαν ερευνητές να αποτελέσουν και κοινωνιολόγοι οι οποίοι ασχολούνται με το ίδιο τέλος πάντων αντικείμενο και θα είχαν τη δυνατότητα να μπορούν να καταγράψουν και ταυτόχρονα να βοηθήσουν μετά και στην επεξεργασία του υλικού. Χρονοδιάγραμμα υλοποίησης. Έχουμε αναφέρει ήδη πως ο όγκος του υλικού είναι τεράστιος. Αυτό δημιουργεί αυτόματα την ανάγκη έρευνα να κρατήσει αρκετά. Επίσης, γνωρίζοντας πως όλα τα προς αναζήτηση στοιχεία διαδραματίζονται μέσα στον χρόνο ή έθιμα δρόμενα γιορτές, θεωρείται απαραίτητο το έργο να ολοκληρωθεί τουλάχιστον μέσα σε 2 χρόνια. Έτσι, οι καταγραφές θα πραγματοποιηθούν στο σωστό χρόνο, παρέχοντας τη δυνατότητα άμεσης παρατήρησης στους ερευνητές και προσδίδοντας ακόμη μεγαλύτερη αξιοπιστία και γυρότητα στην έρευνα, αφού έτσι θα επιτυχάνει το βασικότερο όρο μιας ερευνητικής εργασίας, τη διασταύρωση των στοιχείων. Μεθοδολογία, υλικοτεχνική υποδομή. Η μέθοδος που θα χρησιμοποιηθεί θα είναι η επιτόπια παρατήρηση και η προσωπική συνέντευξη. Βασικά στοιχεία της έρευνας, όπου βέβαια μπορεί ακόμη να εφαρμοστεί. Επίσης, η παρακολούθηση καταγραφή προσωπικών αρχείων, συλλογών, ερευνητικών εργασιών, αρχείων ραδιοφώνου, τηλεόρασης, μουσείων, πολιτιστικών οργανισμών, συλλόγων και όποιας άλλης πηγής που θα χορηγούσε πληροφορίες. Τα μέσα που θα χρησιμοποιηθούν για την καταγραφή θα είναι οποιαδήποτε ικανά να αποτυπώσουν εικόνα και ήχο. Λόγω της σημασίας του έργου θα ήταν ορθό να οργανώνονταν επαγγελματικά συνεργεία λήψης προκειμένου να εξασφαλιστεί η αξιοπιστία και η ορθότητα της καταγραφής τεχνικά, διευκολύνοντας έτσι την ανάλυση και την εξεργασία του υλικού. Τέλος, σημαντικό παράγοντα αποτελεί και ο τρόπος με τον οποίο θα παρουσιάζεται το υλικό στον κάθε ενδιαφερόμενο. Καταρχάς, θα πρέπει να επιλεγεί ο χώρος μέσα στον οποίο θα γίνεται η παρουσίαση σε κάθε νομό. Χρειάζεται λοιπόν ένας ιδιαίτερα διαμορφωμένος χώρος έκθεσης του υλικού που θα διαθέτει παράλληλα όλα εκείνα τα τεχνικά μέσα εύκολης πρόσβασης σε όποιον θέλει να πάρει στοιχεία τόσο για τον νομό, όσο και για τους υπόλοιπους νομούς της υπόλοιπης Ελλάδας. Ομάδα διοίκησης διαχείρισης έργου. Μετά τη συλλογή των στοιχείων θα πρέπει να γίνεται η ανάλυση και η επεξεργασία τους. Γι' αυτόν τον λόγο προτείνουμε να οργανωθεί μια ομάδα διοίκησης και διαχείρισης του έργου αποτελούμενη από ειδικούς δασκάλους, ερευνητές χορού, ενδυματολόγους, λαογράφους, ιστορικούς, φιλολόγους, μουσικούς, γνώστες, ηλεκτρονικών υπολογιστών και όποιες άλλες ειδικότητες απαιτηθεί, με σκοπό τη συγκέντρωση, ανάλυση, επεξεργασία και τελικά την παρουσίαση της τεράστιας αυτής βάσης δεδομένων που κάθε λάτρης της παράδοσης θα μπορεί μέσα από τους χώρους που θα δημιουργηθούν σε κάθε νομό να γίνει κοινωνός της. Βέβαια, πλέον υπάρχει το ίντερνετ με τέτοια μορφή που όλο αυτό μπορεί να αλλάξει. Δίνοντας την πανελλαδική μορφή, θα πρέπει να προβληθεί μέσω των ΜΜΕ έτσι ώστε κάθε Έλληνας πολίτης να παράσχει πρόθυμο όποιο υλικό, αποτελώντας πηγή με την διάθεση οτιδήποτε μπορεί να αποτελέσει στοιχείο προς καταγραφή.
Ένα πρόβλημα που θα προκύψει και το θεωρούμε σημαντικό είναι η αμφισβήτηση και καχυποψία κάποιων που έχουν στοιχεία να διαθέσουν. Τους ερευνητές οι οποίοι ιδιωτικά καταγράψαν από πριν στοιχεία. Λόγω της απώλειας πολλών ανθρώπων που θα αποτελούσαν πηγές της έρευνας, το όλο έργο θα στηριχθεί σε μαρτυρίες και ερευνητικές εργασίες που έχουν γίνει ως σήμερα, δίνοντας ταυτόχρονα τη δυνατότητα στους εκπονητές τους να τις κατοχυρώσουν, κάνοντας τους παράλληλα γνωστούς πανελλαδικά αλλά και διαχρονικά, αφού ως πηγές της έρευνας απαραίτητα αναφέρεται το όνομά τους. Το δεύτερο αρνητικό στοιχείο που αποτελεί ίσως και τροχοπέδι είναι η υπορευματοποίηση της παράδοσης. Τα τελευταία χρόνια είμαστε θειασότες αφέμαξης, βιασμού και εκμετάλλευσης της κυριολεκτικά από πολλούς. Κακές παραγωγές τραγουδιών, κατασκευή απαράδεκτων αντιγράφων φορεσιών, κακή αντιγραφή και ταυτόχρονα παρέμβαση σε χορούς, προβλητικές εμφανίσεις για τις ανάγκες τηλεοπτικών σοου, παρουσίαση υγρωμένων χωρίς διασταύρωση, εμφάνιση πολλών ειδικών δασκάλων, ερευνητών, λογογράφων και κάθε είδους συνθέτουν μια αρνητική εικόνα δημιουργώντας κακά προηγούμενα. Απέναντι λοιπόν σε όλη αυτή την πραγματικότητα είναι εξίσου τεράστια η πεποίθηση πως όλος αυτός ο πλούτος δεν είναι περιουσία κανενός. Όλα τα στοιχεία της παράδοσης μας ανήκουν σε όλους όσους θέλουν να γίνουν κοινωνοί τους και κανένας δεν έχει δικαίωμα να τα στερεί από τους υπόλοιπους, ενώ θα πρέπει με σεβασμό να τα διαχειρίζεται και αν δεν ξέρει πώς, ας μην το κάνει καθόλου. Η ελληνική πολιτεία πρέπει να σταματήσει να διαφορεί ξεπερνώντας όποιους μικροκομματισμούς και εφαρμόζοντας όποιες μικροπολιτικές, να θεωρήσει επιτέλους ιερή υποχρέωση την οργάνωση και εκτέλεση αυτού του έργου όρθος κατά το μακριγιάννη και την ανθρωπιά μας. Έλεγε, όποιος δεν ξέρει την παράδοση του δεν είναι άνθρωπος. Η κατάληξη να γεμίσει η Ελλάδα με άπειρα μέγαρα, τα μέγαρα της ελληνικής παράδοσης, να γεμίσει οι υπηρέτες της που θα ξέρουν όμως τι υπηρετούν. Με την πεποίθηση πως η πρόταση αυτή αποτελεί πρόταση όλων των ανθρώπων που ασχολούνται με την παράδοση, ευχόμαστε η σημερινή παρουσίαση να αποτελέσει την αφιτερία στην ελληνική κυβέρνηση και τα υπόλοιπα κόμματα να τη στηρίξουν και να ξεκινήσει η υλοποίησή της. Η πρόταση είναι αυτή. Και εδώ έχουμε κοιτάμε παρατηρήσεις. Έχετε απορίες? Εγώ, ας πούμε, έχω μια απορία. Πώς θα γίνει τώρα αυτό, είπες? Θα γίνει κάθε σύλλογος στο νομό του, συμμετέχει? Όχι σύλλογος. Δεν θα είναι... Το ΕΠΟΔ θα κάνει την πρόταση, θα έρθει σε επαφή με το Υπουργείο. Ποιος θα χρηματοδοτήσει? Εγώ, αν πάω, ας πούμε, στο Δήμαρχο να το πω, δεν έχω λεφτά. Δεν μπορώ να το κάνω. Έγινε με τις φωτιές της Φλόρινας μια καταγραφή. Βγήκε ένα πολύ ωραίο βίντεο, στο οποίο βεβαίως συμμετείχαμε και ως Λύκειο για να κάνουν αυτό τα δρόμενα όλο. Αλλά αυτό δεν είχε και με δόντια. Τρέξαμε εμείς να βρούμε τους ηλικιωμένους που θα δίναν πληροφορίες, που δεν δίνανε, που δεν ξέρανε ποιος είναι ο απέναντί τους και γιατί να τα δώσω. Είναι και χρονοβόρο και πάρα πολύ δύσκολο. Και οικονομικά, πώς θα βγούμε, πώς θα το κάνουμε αυτό? Δηλαδή στην υλοποίηση, όλα πολύ ωραία. Στο κράτος. Δεν απευθύνεται στο κράτος. Η πρόταση αφορά την ελληνική πολιτεία. Αφορά πρόταση, το ζητούμενο στην όλη ιστορία είναι ο τρόπος ή ο στόχος. Θεωρούμε ότι αυτό που έχουμε μπορεί να αποτελέσει στόχο του ΕΠΟΔ. Πρώτον. Δεύτερον, ο ΕΠΟΔος οργανισμός με φορείς οι οποίοι μπορούν να πιέσουν συλλογικά και με τις γνωριμίες του καθένας, να φτάσουμε στο σημείο να ακουστεί η πρόταση από κάποιους οι οποίοι μπορούν να αποφασίσουν. Δεν αφορά ιδιώτη, το λέει ξεκάθαρα, δεν αφορά σύλλογο, αφορά μία δραστηριότητα η οποία θα προταθεί σε φορείς οι οποίοι μπορούν να το υλοποιήσουν. Και ο μοναδικός φορέας είναι το ελληνικό κράτος. Ή ένας δήμος. Διότι οι δήμοι έχουν κονδύλια και μπορούν να βρουν κονδύλια για να μπορούν να εισπράξουν τα ποσά που απαιτείται για την έρευνα. Το ζητούμενο είναι η βούληση. Διότι αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα ο παραδοσιακός πολιτισμός χωλαίνει. Ναι, Ειρήνη. Η κυρία πρώτα που σήκωσε πρώτη χέρι. Η κυρία Αρνητή. Αλλά μα δεν μπορούμε να σκεφτούμε στα πανεπιστήμια, στις φιλοσοφικές σχολές να το κάνουν
στα πλαίσια μιας διατριβής έρευνας. Επειδή ήθελα να στηρίξω την πρότασή μου το 19, έκανα ένα μεταπτυχιακό στο ΤΕΦΑ στην Κομωτινή με θέμα τη γυναικεία φορεσιά των αγιστάδων του έργου. Μπορείτε να τη δείτε, είναι στο διαδίκτυο. Ο σκοπός είναι ο εξής. Κανένα πανεπιστήμιο δεν θα μπει στη διαδικασία να κάνει αυτό το πράγμα. Κανένας καθηγητής δεν θα υποστηρίξει αυτό το πράγμα, διότι αυτό το πράγμα ξεπερνάει πλέον τους καθηγητές, ξεπερνάει τα πανεπιστήμια, ξεπερνάει τους συλλόγους. Αυτό είναι έργο. Υπάρχει ένας που αμφιβάλλει ότι θέλουμε να είμαστε στην Κρήτη και να θέλουμε να δούμε πληροφορία το τι συμβαίνει στον Άβρο. Έτσι λοιπόν ανέπτυξα μέσα στο μεταπτυχιακό και τον τρόπο με τον οποίο θα γίνεται. Και σας το αναφέρω απλά, γιατί μπορείτε πάρα πολύ απλά να το ακούσετε και να το κατανοήσετε. Όταν λοιπόν θα θες να δεις την πληροφορία, παράδειγμα, Μορφοβούνι Καρδίτσας, πατάς τον υπολογιστή σε ένα χάρτη που θα φαίνεται η Ελλάδα, τον νομό Καρδίτσας, και ανοίγουν αλφαβητικά όλα τα χωριά. Τι προτείνει η πρόταση? Χορό, φορεσιά, τραγούδι, θέαθημα. Φαγητά, οτιδήποτε. Ομαδοποιημένα. Θες να δεις λοιπόν Μορφοβούνι. Φανίζεται χορός. Στο μεταπτυχιακό έμαθα ότι κανένα χωριό στην Ελλάδα δεν έχει πάνω από 2 χορούς δικούς του. Κανένα. Το πολύ 3. Το πολύ. Τι σημαίνει αυτό? Ότι το Μορφοβούνι θα ψάχνουμε για 2-3 χορούς. Θα υπάρχει ανάλυση μηνυμάτων, θα υπάρχει ιστορία, θα υπάρχει διδασκαλία, μουσική, πεντάγραμμο. Όλες οι μουσικές νότες των τραγουδιών του Μορφοβουνίου, των τραγουδιών, όχι του χωριού, όχι της περιοχής. Φορεσιά. Τι πιο σημαντικό από το να αναλύεις το ρούχο το οποίο συνδέεται με το χορό και με την παράδοση. Λοιπόν, όλα τα στοιχεία, ηλικία, άντρας γυναίκα, περίσταση, χρόνο, μέσα στο χρόνο, τέλος πάντων, υλικά κατασκευής, τρόποι κατασκευής. Μέσα στην εργασία μου έχω πατρόν, το οποίο κάνουν οι γιαγιάδες τους ασβεστάδες και σου δείχνουν πώς θα φτιάξεις φορεσιά των ασβεστάδων, που είναι μάριδες. Είναι ένα από τα 13 χωριά του Μάριδα. Λοιπόν, όλες αυτές οι πληροφορίες μπορούν να ομαδοποιηθούν όταν θα υπάρξει η βούληση και το κυριότερο. Εδώ δεν έχει σχέση ποιος το προτείνει. Εδώ έχει σχέση ποιος το υλοποιεί. Πραγματικά εγώ θέλω να σε ευχαριστήσω γιατί είναι ένας μεγάλος στόχος, όχι μεγαλεπίβολος, μεγάλος στόχος ουσιαστικός, κάτι που χρήζει να γίνει και άμεσα έτσι, στον ελλαδικό χώρο, απλώς πρέπει να βρούμε τον τρόπο. Δηλαδή, πέρα από την στήριξη του κράτους, είτε στην Κύπρο, είτε... Μόλις τελειώσεις έχω να προτείνω έναν τρόπο. Πέρα από αυτό, συμφωνώ ότι θα μπορούσε να γίνει πρώτα μία χαρτογράφηση τι εργασίες έχουν γίνει, τι υλικό υπάρχει από τα τμήματα λαογραφίας στα διάφορα πανεπιστήμια. Να σας πω εγώ από την δική μου την εμπειρία για το κυπριακό παραμύθι τώρα, κάνω μια συνέργεια με το ΕΚΠΑ, με το τμήμα λαογραφίας, για να μαζευτούν τα κυπριακά παραμύθια από τα διάφορα τμήματα λαογραφίας. Μέρος της εργασίας. Έτσι, ακριβώς. Δηλαδή εσύ, η δικιά σου η δουλειά, ναι, δεν χρειάζεται να την κάνουμε εμείς. Αναγνωρίζουμε τη σημαντική προβολή του κάθε ερευνητή και την παίρνουμε και την βάζουμε μέσα στη βάση δεδομένων ως ένα συνολικό τρόπο παρουσίασης. Βεβαίως, θα πρέπει να γίνει και έλεγχος των ανθρώπων που θα εργαστούν. Δηλαδή, το οποίο είναι πολύ σημαντικό, άρα χρειάζεσαι ένα επίπεδο που να διασφαλίσει να παρέχει εγγύηση. την εγγύηση.
Εγώ θα πρότεινα Η ίσως... εγγύηση, συγχώρεσε με, Ναι, Ειρήνη, η εγγύηση είναι η επιστημονικότητα. Βεβαίως. Διότι, καλός ή κακός, αναλόγως, εδώ πέρα μέσα όλοι αγαπάμε αυτό που κάνουμε. Και το αγαπάμε όλοι το ίδιο, πιστεύω. Όχι πιστεύω, είμαι σίγουρος. Ο σκοπός είναι όμως ότι πρέπει να το ξεπεράσουμε αυτό το πράγμα και να ασχοληθούν επιστήμονες στον κλάδο τους για να μπορέσουν να προχωρήσουν στην καταγραφή, στην αποτύπωση, στη διάσωση, στην επεξεργασία του υλικού για να ξέρουμε πώς θα πηγαίνει στα παιδιά. Πώς θα φτάνει Στα παιδιά. Στη νέα γενιά. Μήπως αυτό μέσω χρηματοδότησης τότε, Μανώλη. Δηλαδή ευρωπαϊκών προγραμμάτων. Μέσα από ευρωπαϊκά προγράμματα. Είναι αυτό με την πολιτιστική κληρονομιά είναι ένα από τα κέρια θέματα. Μπορώ να συμπληρώσω κάτι. Βεβαίως. Για πιο απλά. Ο Μανώλης είναι ενθουσιασμένος και τον ευχαριστούμε γιατί έχει δώσει πάνω από 30 χρόνια πάνω σε αυτό να ασχοληθεί. Και εμείς δεχτήκαμε και με την κυρία Φωτίνη που μιλήσαμε. Πολύ πιο απλά για όλους εμάς που το αγαπάμε. Ο καθένας, γι' αυτό είπα εγώ στην περιοχή του, το αγαπάμε, κάνουμε την έρευνα. Επιστημονικά συμφωνώ, αυτό θα είναι στο τέλος, πιστεύω, Μανώλη μου. Γιατί το αυθεντικό δεν είναι και το επιστημονικό. Τη γιαγιά που έγραψα εγώ, πώς χορεύει, πώς ζυμώνει, πώς γινόταν, θα τα γράψουμε επιστημονικά όλα αυτά. Θα μπουν στο τέλος. Εγώ όμως στην περιοχή μου, εάν μαζέψω όλο το υλικό που χρειάζεται, όχι εγώ σαν Μποριάνα, γνώστης που διδάσκει πραγματικά, εγώ θα βοηθήσω, όπως το αναφέρα κιόλας. Ήδη έχω τα τραγούδια από όλες τις περιοχές της Κέρκυρας. Η κυρία Ναού, ο άντρας της ασχολείται. Έχω την κυρία που είναι στην υπηρετική πλευρά, κάνει έρευνα γιατί το αγαπάει. Εμάς, οι δικοί μας άνθρωποι, εάν ξεκινήσουμε, βάλουμε την αρχή. Ποια περιοχή έχουμε? Έχουμε 80% την περιοχή μου. Χρειαζόμαστε άλλα 20. Είναι πολύ πιο εύκολα να κινήσουμε, να ανάψουμε αυτή τη φωτιά. Να μπορεί χαρτογράφηση να γίνει. Έχουμε 80% στα Επτάνησα. Έχουμε Ήπειρο. 30% χρειαζόμαστε τα υπόλοιπα. Ποιοι είναι τα δικά μας μέλη? Τι μπορείτε να βοηθήσετε? Να βρούμε γιατί το παππούλι, τη γιαγιά, τη γειτονιά, τα ένθιμα, του γάμου, τα βαπτίσια, πώς γιορτάζανε, τα κάνουμε. Εμείς πλέον δεν έχουμε το αυθεντικό. Αυτό θέλουμε να καταγράψουμε. Έχεις επιτελέσει το πρώτο βήμα της επιστημονικότητας που είναι το ανέφερω μέσα. Η μεθοδολογία αφορά την επιτόπια συνέντευξη και την επιτόπια παρατήρηση. Είναι το βασικό βήμα αυτού για να μπορείς μετά να τα επεξεργαστείς, για να μπορείς μετά να τα συλλέξεις. Ίσως αν μαζευτούν, όπως λέει τώρα η Μποριάνα, κάποια τέτοια δείγματα και σε μία παρουσίαση, σε ένα συνέδριο, σε μία προσπάθεια του ΕΠΟΔ πάλι να παρουσιαστούν ως δείγματα, πρώτα βήματα, μέχρι να εμπνευστούν και κάποιοι άλλοι. Επειδή λοιπόν δεν ήσουν στη συνάντηση εκείνη που το συζητήσαμε, αποφασίσαμε να ξεκινήσουμε σαν μέρος τέλος πάντων όλες αυτές τις πρότασεις, να ξεκινήσουμε καταγραφή με την Φωτεινή για την Ιερισσό, που έχει τον Καγκελευτό, που είναι ένας από τους χαρακτηριστικότερους χορούς που αποδίδεται τέλος πάντων μια σφαγή των κατοίκων του χωριού και να μπορέσουμε να το συνδέσουμε με την δραστηριότητα του ΕΠΟΔ και ταυτόχρονα με την εργασία. Εγώ θέλω να πω το εξής. Εδώ δεν περισσεύει κανένας. Δεν είναι δουλειά που μπορεί να κάνει ένας. Εδώ πρέπει να το αποφασίσουμε όλοι μαζί. Αυτό που Άννα πρέπει να μιλάμε γιατί πολύ καιρό φωνάζει. Μαριά. Ναι, εγώ δεν θα μιλήσω. Ειδικώς υπάρχουν εδώ πολλοί που ασχολούνται χρόνια και εις βάθος. Όμως θεωρώ σημαντικό να καταθέσω τη βιωματική μου εμπειρία στη Λεμεσό, στο λαογραφικό βίο Λεμεσού, τι έχει γίνει και τι μπορούμε να πάρουμε από αυτό ως καλή πρακτική. Πρώτα απ' όλα, δεν πρέπει να γνωρίσουμε ότι αυτές οι σκέψεις και αυτές οι δράσεις έχουν γίνει και στο παρελθόν. Άρα, στη δική μου αντίληψη είναι μια πρόσκληση ανοιχτή σε λαογραφικούς ομίλους, πολιτιστικούς, πανελλαδικά, Κύπρο και σε όσα βιογραφικά όπου εκτείνεται σε ΕΠΟΔ, να παρουσιαστούν και να παρουσιάσουν δουλειές που έχουν γίνει
μέχρι στιγμής, ούτως ώστε να μην ξεκινούμε Μαριά μου, δεν ξέρω αν το πρόσεξες, είναι ένα από τα στοιχεία τα οποία περιλαμβάνεται ως απαιτούμενο για να μπορεί να ολοκληρωθεί η πρόταση. Ωραία. Δηλαδή, δεν θεωρούμε έναν ερευνητή ο οποίος έχει πραγματοποιήσει έρευνα από παλιά. Απλά η διαφορά ποια είναι, και θέλω να γίνει αντιληπτό. Εμείς θα προχωρήσουμε στον επιστημονικό τρόπο παρουσίασης. Εκεί θέλω να φτάσω, Μανώλη, αν με επιτρέψει. Το 2003 είχε γίνει μια πρώτη προσπάθεια από το Λαογραφικό Μήλο Λεμεσού με επιτόπιες καταγραφές και αυτό υπάρχει ήδη αναρτημένο. Μπορεί ο καθένας να πάρει κωδικό και να δει τι έχει καταγραφεί στους χώρους της Κύπρου. Αυτή τη στιγμή που μιλούμε, ολοκληρώνεται το πρώτο μισό παρόμοιας έρευνας σε μια άλλη χρονική στιγμή. Έχουν προσκληθεί άτομα από Αιγίνιο, από Αθήνα, Θράκη, γενικά άνθρωποι που ασχολούνται χρόνια. Μας έχουν επιμορφώσει. Το Πραντσίδι ή το Σκρέκι. Πραξίδι. Λοιπόν, και αν το κράτος δεν μπορεί να βοηθήσει ή δεν είναι σε θέση αυτή τη στιγμή, υπάρχουν τρόποι. Όσοι θέλαμε να συμμετέχουμε, είχαμε καταβάλει ένα υποτυπώδες ποσό για τα έξοδα των δασκάλων που θα έρχονταν να διδάξουν τέλος πάντων και τον τρόπο της έρευνας και από μόνοι τους οι άμεσα ενδιαφερόμενοι επιμορφώθηκαν με το ελάχιστο έξοδο. Άρα υπάρχουν τρόποι, δεν μπορούμε πάντα να λέμε το κράτος δεν βοηθά. Αν αγαπούμε και υπηρετούμε κάτι, μπορούμε θα με συγχωρέσετε. Και το κράτος σας έρθει να αγκαλιάσει μετά όταν αναγνωρίσει τον πλούτο αυτής της δουλειάς. Κύριε Δήμαρχε, μπορώ να σας ρωτήσω, μου επιτρέπετε μια ερώτηση? Ό,τι θέλετε. Λοιπόν, δεν ξέρω αν ακούσατε την πρόταση. Η πρόταση αφορά για το πώς ένας Δήμος μπορεί να καταγράψει τα στοιχεία του παραδοσιακού πολιτισμού του με ίδια κονδύλια του Δήμου, έτσι ώστε να μπορούμε να προχωρήσουμε στο κομμάτι της καταγραφής της περιοχής, ας πούμε, της Λίμνης Πλαστήρα. Τον έχουμε τον άνθρωπο, ας το ρωτήσουμε για να τον... Δηλαδή, να φτάσουμε στο σημείο να πληρώνεται για 2 χρόνια, πρακτικά, 2 ερευνητές οι οποίοι θα πληρώνουν τις προϋποθέσεις για να μπορούν να κάνουν τη δουλειά και να καταγράφουν όλο αυτό το πλούτο που υπάρχει μέσα στην περιοχή σας, έτσι ώστε να τον παραδώσουμε στον ελληνικό λαό και να πούμε ότι πρωτότυπη μορφή καταγραφής, έρευνας και καταγραφής από το Δήμο Λίμνη Πλαστήρα. Και προσέξτε την απάντησή σας, γιατί θα πάω αμέσως στο Δήμαρχο Αριστοτέλη, επειδή η Ερισσός είναι στο Δήμο Αριστοτέλη και θα του πω ο Δήμος Πλαστήρα είπε αυτό. Μένουμε σε μια... Ας απαντήσει ο Δήμαρχος, έχει μια πολύ ωραία πρόταση πρακτική πάνω σε αυτό το κύριο Ζεμπάς και να κλείσουμε, γιατί έχουμε ήδη... Εγώ θα σας απαντήσω και σαν Δήμαρχος. Ευχαριστώ καταρχήν για την πρόσκληση του να πω την άποψή μου. Εδώ και περίπου 40 χρόνια ασχολούμαι με την τοπική ιστορία και την έρευνα. Το περιοδικό Ιστόρηση, το διαδικτυακό ψηφιακό, είναι γιατί ο Δήμος δεν μπορεί να χρηματοδοτήσει την έκδοση. Όσο παλαβό και αν ακούγεται. Αποτέλεσμα, να τυπώνουμε καμιά 25 τόμους για να παίρνουν οι συγγραφείς για να έχουν κίνητρο να γράφουν και όλο το υπόλοιπο είναι ψηφιακό και πάει, πιστέψτε με, μέχρι και τη Νέα Υόρκη. Το εξασφαλίζουμε αυτό με τη μία έκδοση με τη συνέργεια του ΕΠΟΡ. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Γελάω και θα σας πω γιατί. Μεταξύ των άλλων έγραψα τα τραγούδια του Αραβώνα και του Γάμου με τριπλό CD, παρακαλώ. Τα κάλαντα, τα τοπικά, όλης της χρονιάς, μονό CD 47 κάλαντα. Δεν έμεινε τίποτα. Τα ανανουρίσματα σε σχέση με τα... Λοιπόν, τα ανανουρίσματα και όλα αυτά. Αυτά, κανένας Δήμος δεν θα βρεθεί, και σας το λέω με ευθύνη για να διευκολύνω τη συζήτηση. Κανένας Δήμος δεν θα βρεθεί να βάλει χρήματα για να εκδώσει, ακόμα και για τον Παλταδόρο τον Γιώργο που το αεροπλάνο το είδατε που έπεσε το 18 επιστρέφοντας από αναχέτηση. Μου είπανε, Δήμαρχε, δεν εγκρίνεται τη δαπάνη. Πολύ ωραία, λέω, πληρώστε εσείς το λεύκομα που βγάζω εγώ και όταν θα έρθει η ώρα του καταλογισμού θα πάω να το πληρώσω εγώ από την τσέπη μου, αλλά θα γίνετε ρεζίγοι εσείς που μας ελέγχετε. Και έτσι προχώρησε. Άρα λοιπόν στους Δήμους και για άλλους λόγους μην περιμένετε πολλά πράγματα.
Πριν μίλησα για την κοινωνία των πολιτών. Το δημόσιο στο σύνολό του δεν μπορεί να αναλάβει αυτό που κάνετε εσείς τώρα. Γι' αυτό και είπα για την κοινωνία των πολιτών. Τα πράγματα είναι τόσο άσχημα. Όχι είναι η απάντηση. Εγώ τα κάλαντα και τα τραγούδια του Αραβώνα και του Γάμου και τα στούντιο και τις εκδόσεις τα πήρα μέσα από το πρόγραμμα Λίντερ. 65% χρηματοδότηση το Λίντερ, έτσι είναι ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα, και τα υπόλοιπα από το Σύλλογο και από εδώ και από εκεί είναι μία έκπτωση στο τυπογραφείο, πόσο έκπτωση θα μου κάνεις τόσο, οπότε με λίγα χρήματα, πάση περιπτώσει, τα βγάλαμε, πουλήσαμε και κάτι CD και έτσι βγήκε η παραγωγή και έμειναν αυτά. Είμαι ευχαριστημένος εγώ από την παραγωγή εκείνη 2006, 2007 και 2008, και ο διπλός χορός, διπλό CD, ένας πασχαλιάτικος χορός, που χορεύεται μόνο το Πάσχα. Εδώ. Όχι. Και η απάντηση είναι όχι για έναν απλό λόγο. Αυτό που κάνουμε εμείς, οι καταγραφές, τα CD, τα βιβλία, όλο αυτό, είναι εξαιρετική διασωστική προσπάθεια. Όμως αυτό, να ξέρετε, μπαίνει στη βιβλιοθήκη, μπαίνει στη δικιά μου συντηθήκη στο σπίτι και πέραν τούτου ουδέν. Έχει ερευνητικό ενδιαφέρον, μεταπτυχιακά, διδακτορικά κλπ. Δεν το απαξιώνω, το αντίθετο. Όμως, εάν δεν κάνουμε κάτι σαν κοινωνία των πολιτών και αυτόν τον ελληνικό πολιτισμό να τον κάνουμε βίωμα, θα μείνουμε με βιβλιογραφία στο τέλος και βιογραφικά τα οποία δεν θα τα ψάχνει κανένας. Ο ΕΠΟΔ για μένα πρέπει να είναι αυτός ο μηχανισμός που σήμερα λείπει και χαίρομαι πραγματικά που τον ιδρύσατε και χαίρομαι που είμαι μέρος αυτής της προσπάθειας. Μακάρι να αποδώσει. Πρέπει να φύγουμε ένα βήμα πιο μπροστά. Κλείνω με δύο προτάσεις. Στην μία σας λέω τι κάνει ο Δήμος Λίμνης Πλαστήρα. Αυτή τη στιγμή που συζητάμε είμαστε στη φάση, έχουμε μπει σαν Δήμος με 200.000 ευρώ, 205 για την ακρίβεια, στα Smart City, ένα πρόγραμμα για τον ψηφιακό μετασχηματισμό και δημιουργώ ψηφιακή βιβλιοθήκη, δηλαδή όλα τα περιοδικά και οτιδήποτε έχει σχέση με την ιστορία, τον πολιτισμό, την παράδοση, τα τραγούδια της περιοχής, έτσι, τα αντιφωνικά μας, τα ερασιτεχνικά καταγεγραμμένα κλπ. Θα υπάρχουν σε μια ιστοσελίδα, σε ένα, κάπως μου το είπανε, δεν τα ξέρω τα τεχνικά, άρα θα μπορεί ο καθένας από όλα τα σημεία του κόσμου να έχει πρόσβαση και να παίρνει αυτά που θέλει. Συνεπώς, το ΕΠΟΔ έχει ως προς αυτό πεδίο δόξης λαμπρό, δηλαδή τι να κτίσει μια βάση δεδομένων από έρευνες του απανταχού ελληνισμού. Αυτό είναι το εφόδιο, αυτό είναι το προστάσιο. Να σας πληροφορήσω απλά ότι η βάση υπάρχει σε επεξεργασία. Εξαιρετικά. Αυτό που ήθελα να πω στο τέλος είναι ότι έχω δημιουργήσει τη βάση και απλά έχω βάλει τα στοιχεία της εργασίας. Η δεύτερη πρόταση είναι να ανοίξετε αυτή τη διαδικασία. Εγώ σήμερα κατάλαβα το λάθος και σας το εξομολογούμε και ζητάω συγγνώμη. Αν είχα αντιληφθεί λίγο καλύτερα, αλλά κάτω από την πίεση ορισμένων πραγμάτων και εμείς, εγώ δεν ασχολήθηκα έτσι ιδιαίτερα και το εξομολογούμε. Εδώ σήμερα θα έπρεπε να πούμε ότι η Πανθεσσαλική Σύνοδος της ΕΠΟΔ και να φύγουν τα mail προς όλους τους συλλόγους της Θεσσαλίας, ελάτε σήμερα στο Μορφογούνι, ελάτε το βράδυ. Τώρα εδώ μοιάζει, όχι μοιάζει, είναι μια γενική συνέλευση. Σωστά είναι, δεν έχει γάμο. Θα ήταν όμως εντελώς διαφορετικό, λίγο δύσκολο για εσάς γιατί σαν μέλη πρέπει να συζητήσετε και άλλα πράγματα, αλλά θα ήταν πολύ σημαντικό να φύγουν οι στόχοι του ΕΠΟΔ προς τα έξω. Αυτό που είπα πριν για τις ακαδημίες του ελληνικού πολιτισμού, μπορεί να είναι οι ακαδημίες για το χορό, μπορεί να είναι οι ακαδημίες για τη γευσηγνωσία, μπορεί να είναι διάφορα πράγματα. Ανοιχτείτε, δικτυωθείτε, μπορεί κάποιος Δήμος να μπορεί να προξενήσει κάτι. Εμείς έχουμε τις κατασκηνώσεις εδώ. Υπάρχουν περίπου, όχι περίπου, παραπάνω οι κατασκηνώσεις, 17 είναι σε πλήρη λειτουργία αυτή τη στιγμή σε όλη τη χώρα. Τις κατασκηνώσεις τις λειτουργούν οι Δήμοι. Μπορείτε να πάρετε κατασκηνώσεις, έτσι, και να αξιοποιήσετε όπου ανά την Ελλάδα υπάρχουν κατασκηνώσεις και αυτό μπορώ να σας βοηθήσω κι εγώ μέσω από το Υπουργείο Κοινωνικής Συνοχής. Η Δόμνα Μιχαηλίδου είναι μια εξαιρετική υπουργός, μια